Μαζί μας είναι ο κύριος Παναγιώτης Τσεβρένης, ο πρόεδρος του ΣΤΑΖΟΕ. Καλημέρα σας, κύριε Τσεβρένη. Καλημέρα. Καλημέρα. Διαβάζουμε την ανακοίνωση η οποία έχει βγει και μιλάτε για κακές συνθήκες εργασίας με αφορμή τον θάνατο του 51 ετών ηχολήπτη. Με αφορμή λοιπόν αυτό, γιατί δεν θέλω να μείνουμε στο θάνατο, δυστυχώς ένας άνθρωπος έφυγε από τη ζωή, σήμερα γίνεται και η κηδεία του, είναι δύσκολη κατάσταση και για την οικογένειά του, δεν το συζητώ, αλλά και για τους συναδέλφους του. Με αφορμή λοιπόν όμως αυτό το θάνατο, εσείς βγάλατε μία ανακοίνωση στην οποία μεταξύ άλλων μιλάτε για τις κακές συνθήκες εργασίας. Θέλω να μου πείτε δύο λόγια γι' αυτό. Μιλάτε για εξαντλητικά ωράρια, ειδικά κατά την περίοδο την καλοκαιρινή, όπου εκεί γίνονται και πολλές συναυλίες. Μιλάτε για προγράμματα που είναι επαναλαμβανόμενα και χρειάζονται στήσιμο και ξεστήσιμο και αυτά θα πρέπει να γίνουν και πάρα πολύ γρήγορα. Δεν πληρώνονται, δεν ξέρω αν το γράφετε αυτό, αλλά κάποιος θα έλεγε ότι ενδεχομένως να μην πληρώνεται και η διαμονή των ανθρώπων οι οποίοι εργάζονται στα οπτικοακουστικά θεάματα και στις εκδηλώσεις, για να γλιτώνουν οι παραγωγοί ενδεχομένως κάποια χρήματα και έτσι να αναγκάζονται να κάνουν δρομολόγια μέσα στη νύχτα κουρασμένοι μετά από πολλές ώρες εργασίας. Θέλω να μου πείτε δύο λόγια γι' αυτό. Ναι, τα είπατε πολύ καλά. Είναι ακριβώς έτσι όπως τα λέτε. Για το συμβάν δεν γνωρίζουμε τι έχει γίνει ακριβώς και υπάρχει έρευνα τη στιγμή και της τροχέας, αλλά και έχουμε έρθει σε επαφή με την επιθεώρηση εργασίας, ώστε να δούμε πόσο εμπλέκεται αυτό το πράγμα σε εργατικό ατύχημα, που είναι καθαρά εργατικό ατύχημα, αλλά νομικά δεν ξέρω αν μπορεί να... Πέρα από αυτό το γεγονός που είναι σε έρευνα, εσείς τι αντιμετωπίζετε στη δουλειά σας? Αυτό που ξέρουμε στη δουλειά μας είναι μια πραγματικότητα, είναι πολύ κοντά σε αυτό που είπατε. Πρώτα απ' όλα να συζητηθούμε ότι είμαστε τεχνικοί, γιατί δεν τους γνωρίζει, είναι αόρατοι άνθρωποι τεχνικοί, σε μια συναυλία, σε μια εκδήλωση που οποιοδήποτε μπορεί να έχει πάει το καλοκαίρι, ένα βράδυ και να δει ένα θέατρο, να δει τον αγαπημένο καλλιτέχνη. Αυτό το πράγμα στείνεται από κάποιους ανθρώπους. Είναι κάποιοι άνθρωποι που πάνε και από το πρωί ή την προηγούμενη μέρα, στην καλύτερη των περιπτώσεων, στείνουν όλο στον εξοπλισμό, σε μία λάνα μπορεί να είναι ένα γήπεδο, ένα οτιδήποτε που δεν μπορεί να γίνει και ένα θέαμα, μία εκδήλωση, και γίνεται η συναυλία, ξεστίνουνε και πάνε για τον επόμενο προορισμό. Ένα τυπικό που μου έρχεται στο μυαλό ωράριο, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να το καταλάβουμε τι γίνεται, είναι στη Ρόδο τώρα που ήμουνα, 10 ώρα το πρωί έφτασε το πλοίο, βγήκε το φορτηγό, φορτώσανε, στήσανε τη συναυλία, έγινε συναυλία, το ξεστήσανε όλο το setup, 4 η ώρα πήγαν το πλοίο και πήγαν στον επόμενο σταθμό. Καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για 18 ώρες εργασίας, το οποίο μπορεί να είναι και λίγο σε περιοχές περιπτώσεις. Μιλάμε για εργασία σε ήλιο, εργασία που μπορεί να περιγραφεί πιο σκληρά από εργοτάξιο. Σε αναδημοσίευση ο Δημήτρης ο Μιστακίδης αναφέρεται, έχω δουλέψει οικοδομή, αλλά βλέποντας από τις συναυλίες τους τεχνικούς, πιστεύω ότι είναι από τις πιο δύσκολες δουλειές. Και συμφωνώ μαζί του, γιατί έχω δουλέψει εγώ οικοδομή και το γνωρίζω ότι είναι πολύ δύσκολη δουλειά, απαιτητική δουλειά, επικίνδυνη δουλειά, γιατί έχεις ρεύματα, έχεις στατικές μελέτες από πίσω, σε custom κατασκευές, έχεις να αντιμετωπίσεις χίλια δυο πράγματα. Και όλο αυτό το πράγμα φτάνει στο τέλος, πώς να γίνεται, ο ίδιος ο άνθρωπος που είναι τεχνικός, επειδή δεν φτάνουν τα χρήματα συνήθως για να γίνει μια συναυλία, υπάρχει η αιτιολογία ότι αν δεν γίνει έτσι δεν θα γίνει η δουλειά, δεν θα γίνει συναυλίες. Φτάνουμε στο να γίνει οδηγός κάποιος άνθρωπος από αυτούς, τους τεχνικούς, και με όλη αυτή η κούραση που έχει, πιθανόν να δημιουργήσει κάποιο ατύχημα ή και να χάσει τη ζωή του, όπως έγινε στη συγκεκριμένη περίπτωση. Και όλα αυτά... Εσείς τώρα αυτό τι είναι ακριβώς που ζητάτε όσον αφορά το επάγγελμα, το οποίο δεν θα διαφωνήσω μαζί σας, δουλεύετε κάτω από δύσκολες συνθήκες. Βέβαια είναι και άλλα επαγγέλματα έτσι κάτω από δύσκολες συνθήκες. Δεν θέλω να τα βάλω στο ίδιο ισοζύγιο, όχι, στην ίδια ζυγαριά, με συγχωρείτε, αλλά είναι όντως δύσκολο. Χρειάζεται να είσαστε πολλές ώρες κάτω από τον ήλιο, χρειάζεται πολλές φορές ένας ηχολήπτης να στήσει και να ξεστήσει ακόμα και να βοηθήσει στο στήσιμο μιας εξέδρας. Λέω εγώ τώρα, παράδειγμα σας λέω, φώτα, καλώδια, οτιδήποτε άλλο. Να χρειαστεί να ταξιδέψει, να οδηγήσει πάρα πολλές ώρες, μέσα στη νύχτα άλλες φορές, επειδή τα χρήματα από την παραγωγή δεν φτάνουν,
δεν τους αποδίδονται έτσι όπως πρέπει να κοιμηθούν ενδεχομένως και μέσα στο αυτοκίνητο. Τα καταλαβαίνω όλα αυτά. Αυτό το οποίο συζητάτε τι είναι? Λοιπόν, εδώ τώρα βγήκε στην αφάνεια, βγήκε στην επιφάνεια μάλλον, ένα πρόβλημα το οποίο ήταν στην αφάνεια. Το πρόβλημα ποιο ήταν? Το τελευταίο καιρό, ειδικά με τον κορονοϊό, δουλεύουν οι περισσότεροι, υπάρχει μια τάση και υπάρχει η πίεση πολλές φορές να δουλέψουν ως ελεύθεροι επαγγελματίες. Γιατί αυτό είναι ένα ενεργητικό συμφωνητικό που δεν μιλάει για ώρες, δεν μιλάει για τίποτα. Γνωρίζουμε όλοι ότι εργασιακά ή το 13ωρο είναι το maximum στην ημέρα που μπορεί να δουλέψει κάποιος. Και το 11ωρο μετά από αυτό είναι η αναγκαία, το minimum της εκπρόσωπης που πρέπει να έχει κάποιος εργαζόμενος. Λοιπόν, έχουμε βρει τώρα ένα κόλπο, το οποίο τι γίνεται στο τομέα μας, στο κλάδο μας, δουλεύουν όλες οι ελεύθερες επαγγελματίες. Δεν αναγράφεται πουθενά το ωράριο και όταν θα γίνει ένα ατύχημα ή όπως έγινε τώρα, νομικά θα φταίει ο άνθρωπος. Εμείς τι λέμε εδώ και καιρό, γιατί έχουν γίνει πολλά ατυχήματα, δεν είναι το πρώτο ατύχημα, αυτό είναι δυστύχημα και ένα τραυματία ευτυχώς αυτό τραυματισμένο. Έχουν γίνει διάφορα ατυχήματα. Στον τελευταίο χρόνο είναι το τρίτο που γίνεται. Λοιπόν, και χοντρά ατυχήματα. Εμείς αυτό που εδώ και χρόνια καλούμε να κάνουμε όλους τους φορείς και εννοούμε και τους καλλιτέχνες τους ίδιους που είναι όλα καλλιτεχνικά σωματεία, να κάτσουμε σε ένα τραπέζι και να μιλήσουμε πώς μπορεί να υπογραφεί μια συλλογική σύμβαση. Και αυτό είναι απέτηση που δεν είναι μόνο δική μας, δεν είναι μόνο τεχνικών, είναι όλων των καλλιτεχνικών σωματείων. Οι ενώσεις που λέτε, η παραγωγή και κάποιοι που είναι πάνω από όλα αυτά μπορεί να μην κάθονται να το κάνουν. Είναι εργοδότες. Ναι, άρα συζητάτε συλλογικές συμβάσεις εργασίας, να προστατευτεί το επάγγελμα, όπως είναι για παράδειγμα ένας οδηγός μεγάλου οχήματος, ας το πω πιο απλά νταλίκας, που θα πρέπει να είναι στο τιμόνι συγκεκριμένες ώρες, αλλιώς επιβάλλεται πρόστιμο. Έτσι, να είναι και οι δικές σας, κάπως έτσι, τέλος πάντων μέσα σε αυτό το πλαίσιο, να είναι και η δουλειά του τεχνικού στα οπτικοακουστικά θεάματα. Είναι ακριβώς αυτό που λέτε. Ο μόνος τρόπος για να προστατευτεί αυτό το πράγμα, αυτό το επάγγελμα, είναι να κάτσουμε να δούμε ώρες. Οποιοδήποτε άλλος τρόπος, οποιοδήποτε άλλο φόρμα έχει ακολουθηθεί, δεν έχει οδηγήσει κάπου. Ξέρουμε όλοι και αν δείτε σχόλια που έχουν γραφεί και με τις συνομιλίες που έχουμε εμείς, ακούγεται ότι αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο το περιμέναμε και από τύχη δεν γινότανε. Ναι. Ποιες είναι οι ενέργειες σας, ποιες είναι οι ενέργειες που έχετε κάνει? Έχετε απευθυνθεί στο Υπουργείο Εργασίας? Έχουμε απευθυνθεί. Έχετε καταθέσει έτοιμα? Ποιες είναι οι ενέργειες που έχετε κάνει? Έχουμε έρθει στην Επιτροπή Διαμεσολάβησης και Διαιτησίας, ώστε να ύστερα από τα ατυχήματα να κληθούν όλοι οι φορείς να κάτσουμε να συζητήσουμε για αυτό το πράγμα. Είναι υποδιαδικασία η όλη διαδικασία. Αύριο θα προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε σε 11 η ώρα τον Υπουργό. Έχουμε μια στάση έξω, μια διαμαρτυρία έξω από το Υπουργείο Εργασίας και νομίζω ότι θα μιλήσουμε ώστε εν τέλει να κάτσουμε να δούμε αυτό το πράγμα σοβαρά, γιατί νομίζω ότι είναι η πρώτη ευκαιρία, είναι ευκαιρία αυτό το πράγμα, εφόσον όλοι έχουν κάτσει, έχουν ανοίξει τα μάτια τους και σκέφτονται για αυτό το πράγμα, να κάτσουμε να το συζητήσουμε σε ένα τραπέζι και να δούμε ποια είναι η λύση, γιατί καλό είναι αυτό που λέμε τώρα, δεν βγαίνει συναυλία και δεν βγαίνει, αλλά τελικά τι προτιμάμε, να μην βγουν οι συναυλίες ή να βγουν οι συναυλίες και να μην έχουμε ανθρώπους και να δουλεύουμε με την κινδυνότητα, ή να είναι όλοι ασφαλείς, να κάνουμε μια ασφαλή δουλειά. Δεν ξέρω. Εγώ νομίζω ότι το δεύτερο είναι, όλοι πρέπει να δουλεύουμε ασφαλή. Κύριε Τσεβρένη, εύχομαι να βρεθούν αυτιά να ακούσουν όλα τα αιτήματά σας. Μιλάμε για ένα επάγγελμα στο οποίο υπάρχει και μαύρη εργασία, έτσι δεν είναι? Να μιλάμε ανοιχτά. Ποιο δεν υπάρχει? Και πού δεν υπάρχει? Σωστά, δεν καταδεικνύω μόνο αυτό το επάγγελμα, αλλά είναι και ένα από τα επαγγέλματα στο οποίο υπάρχει και μαύρη εργασία. Πολλοί δεν δηλώνουν την εργασία τους, αναγκάζονται γιατί έχουν οικονομικό θέμα, γιατί για 1002 γιατί που δεν είναι τις παρούσες, να δουλεύουν πάρα πολλές ώρες, να τους εκμεταλλεύονται, αν θέλετε, σε πολλές των περιπτώσεων και να έχουμε τραγικά γεγονότα. Δεν θα αναφερθώ στο συγκεκριμένο, δεν ξέρουμε πώς έχει γίνει, αλλά γενικότερα να έχουμε τραγικά γεγονότα πάνω στην ώρα της εργασίας. Κύριε Τσεβρένη, θέλω να σας ευχαριστήσω. Και εμείς ευχαριστούμε που το αναδείξατε και βοηθάτε σε αυτό το πράγμα, ώστε να βγούμε σε διαλόγους. Ελπίζουμε να πάνε όλα θετικά. Σας χαιρετώ, σας ευχαριστώ πολύ. Αύριο τι ώρα είναι η διαμαρτυρία στο Υπουργείο Εργασίας? 11 η ώρα. 11 η ώρα. Σας ευχαριστώ πολύ.